Αν έχεις φούσκωμα, δυσπεψία, διάρρεια ή δυσκολιότητα και έχεις εντρυφεί στη μελέτη του ευερέθιστου εντέρου, πιθανότατα θα έχεις ακούσει και για το SIBO. Ο όρος SIBO, που σημαίνει Σύνδρομο Υπερανάπτυξης Εντερικών Μικροβίων, περιγράφηκε για πρώτη φορά το 1939 από τους γιατρούς Μπάρμπερ και Χάμελ. Θεωρείται δε ότι περιλαμβάνει τουλάχιστον 3 διαφορετικούς τύπους υπερανάπτυξης μικροβίων, όπως αυτός των εντερικών μεθανογόνων και της υπερπαραγωγής εντερικών σουλφιδίων. Η χλωρίδα του εντέρου αποτελείται από διάφορους μικροοργανισμούς, κυρίως βακτήρια, τα οποία είναι τρισεκατομμύρια και αποτελούνται από εκατοντάδες διαφορετικά είδη. Η πλειονότητα των βακτηρίων βρίσκεται στο παχύ έντερο, ενώ στο στομάχι και στο λεπτό έντερο υπάρχουν σχετικά λίγα μικρόβια. Αυτό συμβαίνει επειδή το οξύ του στομάχου, το παγκρατικό υγρό, καθώς και τα χολικά υγρά εξουδετερώνουν τους μικροοργανισμούς. Υπάρχουν φυσικά και άλλοι μηχανισμοί προστασίας μας, όπως η ηλαιοτυφλική βαλβίδα και ο άθικτος φλενογόνος του εντέρου. Το SIBO ορίζεται ως η βακτηριακή συγκέντρωση στο λεπτό έντερο περισσότερων από 10 στην τρίτη βακτηρίων ανά ml εντερικού περιεχομένου. Τα πιο συνηθισμένα βακτήρια που προκαλούν SIBO είναι το Escherichia coli, η αερομονάδα, η Klebsiella καθώς και άλλα. Το SIBO είναι πιο συχνό σε άτομα με πεπτικά προβλήματα, σε γυναίκες, σε ηλικιωμένους και είναι 7 φορές πιο συχνό σε ασθενείς με σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου. Μείνε μαζί μας, σε επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε αναλυτικά για τη διάγνωση με τεστ αναπνοής καθώς και τη θεραπεία.